Εδώ είναι σήμερα και ο Γιώργος Οφόνσος, αναπληρωτής γραμματέας της Δημοτικής Οργάνωσης του Πασόκ Αλήμου. Γιώργο, να ρωτήσουμε πώς βλέπεις την όλη πρωτοβουλία. Πρωτοβουλίες που αφορούν το περιβάλλον είναι πάντα θετικές και μας βρίσκουν συμπαραστάτες και αρρωγούς. Το θέμα είναι όμως να γίνεται μια σωστή προετοιμασία κάθε φορά, ώστε να ευαισθητοποιείται ο κόσμος και να έχουμε μεγάλη συμμετοχή, γιατί η συμμετοχή προϋποθέτει την ευαισθητοποίηση του κόσμου και για το μέλλον. Δεν μας νοιάζει δηλαδή μόνο να τα φυτέψουμε, αλλά να συντηρηθούν, να αγωνιστούμε να μην περάσουν τα μαύρα σχέδια της κυβέρνησης για το δάσος των πολυκατοικιών που θέλει να φτιάξει εδώ ο υπουργός της μπουλντόζας και όχι του περιβάλλοντος, και όλοι μαζί, ανεξάρτητα από το τι κόμμα ψηφίζει ο καθένας, να ψηφίσουμε πράσινο του περιβάλλοντος και της ζωής μας. Αυτό. Γιώργο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στις πρωτοβουλίες μας. Ευχαριστώ και εγώ.